Στεγάζει 39 μαθητές με διαφορετικά προβλήματα αναπηρίας, διαθέτει πάνω από 20 εκπαιδευτικούς όλων των ειδικοτήτων και παρόλα αυτά το μάθημα γίνεται με τεμποδίων. Πρόκειται για το πρώτο ειδικό δημοτικό σχολείο Ρεθύμνου, το οποίο τα τελευταία πολλά χρόνια αντιμετωπίζει οξύ στεγαστικό πρόβλημα, το οποίο στερεί από τους μικρούς μαθητές σε αξιοπρεπή εκπαίδευση σε ασφαλείς συνθήκες. Σε ένα ειδικό σχολείο θα πρέπει να υπάρχουν γωνιές. Γωνιές, ας πούμε, χαλάρωσης, γωνιά, ας πούμε, που θα κάνεις κατασκευές, γωνιά που θα κάνεις το μάθημά σου. Γωνιά μαθηματικών, γωνιά γλώσσας. Όλα αυτά θα πρέπει να είναι τακτοποιημένα, έτσι ώστε να ξέρει ο καθηγητής που αναφέρεται κάθε φορά. Συνεπώς, στον ίδιο χώρο κάνουμε τη γλώσσα, στον ίδιο δρόμο κάνουμε τις κατασκευές, τα μαθηματικά μας, τρώμε κιόλας. Στο σχολικό συγκρότημα των Μυσηρίων, μαζί με το ειδικό δημοτικό, συστεγάζεται και το Εργαστήριο Ειδικής Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης, το οποίο φοιτούν 36 μαθητές, ενώ μέχρι πριν από λίγους μήνες στις ίδιες εγκαταστάσεις στεγαζόταν και το ειδικό νηπιαγωγείο με 7 μαθητές και σχεδόν 15 εκπαιδευτικούς. Όλο αυτό είχε ως συνέπεια τα μαθήματα και οι ειδικότητες, όπως η λογοθεραπεία και η εργοθεραπεία, να γίνονται στα γραφεία των δασκάλων, σε βοηθητικούς χώρους, αλλά ακόμα και στους διαδρόμους του σχολείου. Έγινε η μεταστέγαση του ειδικού νηπιαγωγείου στο Σταυρωμένο, σε δύο λιόμενες θέσεις του Σταυρωμένου, πάρα πολύ καλά, γιατί και το ειδικό νηπιαγωγείο εδώ είχε πρόβλημα. Ήταν παιδάκια πολλά, εκπαιδευτικοί σε μία αίθουσα σχεδόν. Ενώ είχαμε προσωπικό, είχαμε εκπαιδευτικούς, δεν μπορούσε να γίνει δουλειά, δεν μπορούσε ένας μαθητής με αυτισμό να εκπαιδεύεται στο διάδρομο, να κάνει λογοθεραπεία. Στις αρχές της πανδημίας η αγωνία χτύπησε κόκκινο για εκπαιδευτικούς και γονείς, καθώς εξαιτίας των περιορισμένων χώρων δεν μπορούσαν να τηρηθούν οι προβλεπόμενες αποστάσεις. Καθημερινά βέβαια να αγωνιούμε, να εξασφαλίσουμε καθαρίστριες περισσότερες ώρες και με τις διαμορφώσεις των τάξεων που θα δείτε και σε λίγο μπορούμε να μην είναι πολλά παιδάκια στους μικρούς χώρους για να μπορέσουμε να μειώσουμε όσο μπορούμε τις πιθανότητες μιας εξέλιξης αρνητικής για την υγεία τους. Όταν μας λένε όμως ότι δεν υπάρχουν οι χώροι για να κάνουμε ένα σχολείο με τις τάξεις τις απαραίτητες, σηκώνουμε όλα τα χέρια ψηλά και προσπαθούμε με ό,τι έχουμε να κάνουμε. Οι συνθήκες σίγουρα για περίοδο COVID δεν είναι καθόλου ικανοποιητικές. Σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη του σχολείου παίζουν οι δωρεές των ρυθμιωτών αλλά και του συλλόγου γονέων, χάρη στις οποίες έχουν εξοπλιστεί αίθουσες και εργαστήρια του σχολείου. Ωστόσο, ανάσα στο ειδικό δημοτικό θα δώσει με την εγκατάσταση του εργαστηρίου ειδικής εκπαίδευσης στο πρώην κτίριο του ΚΕΓΕ, κάτι το οποίο όμως δεν αναμένεται να γίνει σύντομα.